Και φτάσαμε. Το πρωί είχα έρθει και είχα φτιάξει τις παλέτες, τις χαστείς όπως πρέπει να είναι. Αλλά αυτό που έχει μείνει να κάνω είναι να τις βιδώσω μεταξύ τους. Μια στιγμή. Και τα βιδώματα ολοκληρώθηκαν και όπως βλέπετε υπάρχουν και άλλες δραστηριότητες εδώ πέρα από μένα. Η Άσονας από το μέλλον εδώ. Σήμερα είναι η αρχή της τρίτης μέρας και τελευταίας για αυτό το event, όπου για να σας δώσω μια εικόνα για το τι ακριβώς συμβαίνει, είναι στα πλαίσια της εβδομάδας κινητικότητας η δράση City in Action, η οποία περιλαμβάνει πολλές δραστηριότητες. Skate, εμένα, rollers, ακροβατικά και πολλά ακόμα. Σήμερα είναι ο αγώνας rollers, μαραθώνιος rollers, αν δεν κάνω πολύ λάθος. Αλλά γενικότερα... Μια καλημέρα να πούμε σε όσους είναι τώρα στην πλατεία Γεωργίου. Εβδομάδα λοιπόν, Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κινητικότητας. Αυτό σημαίνει εκδηλώσεις και τρόποι εξωστρεφούς εναλλακτικής μετακίνησης στην πόλη. Χτες είχαμε τον απίθανο πρώτο ανοιχτό ποδηλατικό γύρο της Πάτρας με 2.500 συμμετοχές. Το βράδυ είχαμε τη συναυλία του Μιχάλη Χατζηγιάννη που το διασκέδασαν και ποδηλάτες και όλοι οι πατρικοί δωρεάν. Και σήμερα το απόγευμα έχουμε επίδειξη skateboard στις 5.30 ξεκινάει. Ο διαγωνισμός 5.30-6 ώρα. Αυτά σε γενικές γραμμές. Έχουμε ξεκινήσει λοιπόν από την Παρασκευή εδώ με τις επιδείξεις trial bike test και ακροβατικά τους 6 αντιπάγκους. Εκπαιδευτικές δράσεις για παιδιά. Σε κάθε περίπτωση πάμε πίσω στον παρελθοντικό με αυτό μου την πρώτη μέρα για να ξεκινήσουμε. Και πρώτο στη λίστα από αυτά που θα να κάνω είναι αυτά τα λευκά που έχω βάλει σε σειρά. Το μόνο θέμα που έχουν είναι ότι επειδή γλιστράει αρκετά το πλακάκι, γλιστράνε και αυτά. Νομίζω όμως τόσο. Ας ξεκινήσουμε με τη λίστα. Cause they know Brit and Mo, I hit the lotto. My motto, roll up gelato and throttle a couple models to Kyle who fucking brought up the bottles. I'm going ham. Αυτό είναι όσο γλιστράνε. Burning box, smoke bands. Always been the MO since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey. We gon' turn the crib into a club like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug right. Fucking got a feeling that it's gonna be a long night. Night, 2-4 hours up in the day, I gotta make it right. 18 of those, I'm in the cave, I gotta make some light, make it hype, even if we break at night. And even if things go left, we gotta make them right. Chillin' with mom, we triple up, they on the double up, triple dub. Came from the basement, we only going up. They loving us, up in the booth, I'm getting dizzy, but they the cup is up. Νομίζω αρκετά με το ζέσταμα. Έχει ρίξει αρκετή κόσμο, οπότε για τη συνέχεια έχουμε τα highlight των τριών αυτών ημερών που θα διαργήσει το show. Πηγαίνουμε. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing.
Κάπως έτσι ολοκληρώθηκε με επιτυχία το τριήμερο δρόμενων της πρωτοβουλίας City in Action στην πλατεία Γεωργίου στην Πάτρα. Σε γενικές γραμμές τουλάχιστον όλα πήγαν καλά. Ωστόσο υπήρχαν κάποια απρόοπτα, τα οποία κατά βάση τα ξεπεράσαμε, αλλά ένα από αυτά, και για μένα το πιο σημαντικό, ήταν πως ενώ κυλούσαν όλα ομαλά, shit just went sideways in the most colossal way. Τη δεύτερη μέρα λοιπόν, και συγκεκριμένα το απόγευμα του Σαββάτου, ενώ έκανα την επίδειξή μου, το πίσω φρένο, αυτό που είχαμε αλλάξει πρόσφατα το καλώδιο υψηλής, αποφάσισε να σταματήσει να συνεργάζεται. Δεν είμαι σίγουρος για ποιο λόγο συνέβη αυτό, αλλά σιγά σιγά άρχισα να χάνω την αίσθηση του φρένου ή αλλιώς είχαν ξεκινήσει να χάνονται όλα τα υγρά του. Πιθανολογώ ότι αυτό έγινε από κακή επανασύνδεση όταν άλλαξα το καλώδιο. Αλλά τα υγρά που χάθηκαν βρέθηκαν επάνω στα τακάκια της δαγκάνας της πίσω και φυσικά είχε δανειστεί μερικά και ο δίσκος. Εάν σας συμβεί κάτι αντίστοιχο, γνωρίζετε πολύ καλά τι σημαίνει αυτό. Και όλα αυτά που σου ανέφερα έγιναν κατά διάρκεια του σόου, Σάββατο απόγευμα, με την αγορά κλειστή και μία ακόμα μέρα επιδείξεων σε εκκρεμότητα. Αυτό λοιπόν ήταν το πρόβλημα που στη συνέχεια έγινε μάθημα. Το πάθημα που έγινε μάθημα, που λέμε. Η άμεση αντιμετώπιση λοιπόν ήταν να πάω επιτόπου στον γκαράζ και να προσπαθήσω να βρω μία λύση. Αυτός είμαι εγώ, 11.30 ώρα το βράδυ, έξω από τον γκαράζ, με μόνο φωτισμό το προβολάκι του ποδηλάτου του φίλου μου Δημήτρη που είχε έρθει για βοήθεια, να προσπαθώ να φτιάξω το πίσω φρένο χωρίς να έχω τα κατάλληλα εργαλεία για τη συγκεκριμένη δουλειά. Ήταν κυριολεκτικά ο ορισμός του κάνε ό,τι μπορείς με αυτά που έχεις εκεί που είσαι. Για να μην τα πω λόγο λοιπόν, πήγα επιτόπου σε ένα βενζινάδικο να προμηθευτώ DOT4 υγρό φρένων για να κάνω συνέχεια εξαέρωση και μετά από μερικές αλχημίες κατάφερα να φέρω το φρένο πάλι σε λειτουργική κατάσταση. Επιπλέον, πέρα από την εξαέρωση, για το δεύτερο σκέλος του προβλήματος που ήταν τα ποτισμένα με υγρό φρένων τα κάκια, συνδυασμό με το δίσκο, η λύση που εφάρμοσα ήταν να τα κάψω με αναπτήρα, προκειμένου να στεγνώσει και να εξαρρωθεί κατά κάποιο τρόπο το υγρό που είχε πέσει πάνω τους. Ίσως να μην δουλέψει για όλα τα κάκια αυτή η λύση, αλλά σε μένα ευτυχώς εκείνη τη στιγμή δούλεψε. Για να καλύψω όμως κάθε πιθανή αποτυχία της εκ νέου διόρθωσης, αποφάσισα την επόμενη μέρα για τις επιδείξεις να επιστρατεύσω και το 26 trial, όπως είδατε, για πάνε ενδεχόμενο. Και αυτό ακριβώς ήταν το μάθημα αυτής της φοράς, ότι πάντα πρέπει να υπάρχει ένα εφεδρικό ποδήλατο όταν είμαι σε κάποια επίδειξη. Εκτός αυτού όμως, η αλήθεια είναι ότι πρέπει σίγουρα να εντατικοποιήσω τις προπονήσεις μου με το 26, σίγουρα. Σε κάθε περίπτωση, τέλος καλό, όλα καλά. Και σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ αρχικά την οργάνωση για την πρόσκληση και τη φιλοξενία. Δεύτερον, όλους τους ανθρώπους που ήταν δίπλα μου αυτές τις μέρες για ακόμα μία φορά και φυσικά όλους εσάς που προλαβήκατε για όλη την υποστήριξη. Κάπου εδώ όμως θα κλείσω και το σημερινό βίντεο. Ελπίζω πραγματικά να σας άρεσε. Αφήστε μου σχόλια από κάτω αν θέλετε, γιατί με βοηθάνε αρκετά. Και φυσικά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια.